της χονδρεμπορικής αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Έτσι, όταν ανεβαίνει η τιμή της χονδρικής, θα ανεβαίνει και η τιμή χρέωσης του ρεύματος. Και αντίστοιχα, όταν πέφτει η τιμή της χονδρικής, θα πέφτει και η τιμή χρέωσης του ρεύματος. Η τρίτη επιλογή που έχουν οι καταναλωτές είναι το πορτοκαλί τιμολόγιο, το οποίο μοιάζει με το κίτρινο, αλλά η τιμή θα μεταβάλλεται με βάση τις τιμές της χονδρεμπορικής αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας, ακόμη και εντός της ημέρας. Προϋπόθεση για να προσφερθεί το συγκεκριμένο τιμολόγιο είναι η ύπαρξη έξυπνου μετρητή, τον οποίο διαθέτει ένα πολύ μικρό ποσοστό των νοικοκυριών. Και το τελευταίο είναι το πράσινο τιμολόγιο, το οποίο είναι και αυτό που προωθεί η ελληνική κυβέρνηση. Στο πράσινο τιμολόγιο, κάθε πρώτη του μήνα, όλοι οι πάροχοι θα είναι υποχρεωμένοι να δίνουν την τελική τιμή χρέωσης του ρεύματος, η οποία θα είναι σταθερή για όλο τον μήνα με πάγιο έως 5 ευρώ. Έτσι, το πλεονέκτημα που θα έχει αυτός που θα επιλέξει το πράσινο τιμολόγιο είναι ότι θα μπορεί να συγκρίνει τις τιμές και να επιλέξει τον πιο φθηνό πάροχο για τον επόμενο μήνα, χωρίς τέλος προώρης αποχώρησης. Ακολούθησέ με για περισσότερα.